Καλησπέρα από το αεροδρόμιο Νίκος Καζαντζάκης του Ηρακλείου. Λίγο μετά τις 5 το απόγευμα έφτασε εδώ η αποστολή του Παναθηναϊκού με 7 ξένους στη σύνθεσή της. Την αποστολή δεν ακολούθησαν στην Κρήτη ο Άνδριος Άνδριος, ο οποίος δεν υπολογίζεται από την ομάδα, με τον οποίο προσπαθούν να βρεθεί μια χρυσή τομή έστω και την ίστατη στιγμή για τη λύση του συμβολέου του, ούτε ο Μάριος Γκριγκόνης, ο οποίος δεν είναι δηλωμένος στο ελληνικό πρωτάθλημα και κατ' επέκταση στο ελληνικό κύπελο. Οι πράσινοι αντιμετωπίζουν στον προημιτελικό του Final 8 του κυπέλου Ελλάδας ο Παπτό Κολοσσό Ρόδου και δηλώνουν έτοιμοι να διεκδικήσουν ένα τίτλο αυτών του κυπέλου. Εμείς μιλήσαμε με τον Λευτέρη Ματζούκα, ο οποίος υποσχέθηκε ότι οι πράσινοι θα τα δώσουν όλα στο παρκέ και ότι θα κάνουν ό,τι μπορούν για να βάλουν τέλος στο σερί 10-0 που τρέχει απέναντι τους Ολυμπιακούς, καθώς κατά πάσα πιθανότητα θα τον αντιμετωπίσουν στα ημιτελικά της διοργάνωσης. Είχατε μερικές μέρες προπονήσεων για να προετοιμαστείτε για αυτό το Final 8 του κυπέλου. Ποια είναι η κατάσταση αυτή τη στιγμή στην ομάδα, νιώθετε έτοιμοι, πώς είναι η ψυχολογία? Σίγουρα είναι υπομονή να μπούμε στο γήπεδο, να διεκδικήσουμε έναν τίτλο. Πιστεύω έχουμε κάνει ό,τι καλύτερο μπορούμε και ελπίζω να φανούμε εντάξει των συνθήκων. Υπήρχαν και κάποια προβλήματα τραυματισμών. Μπορείς να μας πεις κάτι σχετικά με τους συμπαίκτες που δεν ήταν διαθέσιμοι το τελευταίο διάστημα? Είχε κάποια προβλήματα ο Παπαγιάννης, ο Νέιτ Βόλτερς? Δεν είμαι ορμόδιος να σας το απαντήσω αυτό. Πάντως πιστεύω πως είμαστε όλοι καλά και όπως και να έχει, εμείς θα δώσουμε το 100%. Η ψυχολογία πώς είναι αυτή τη στιγμή? Η ψυχολογία είναι όπως είναι κάθε ομάδα που πάει να διεκδικήσει ένα τίτλο. Πρώτος αντίπαλος είναι ο Κολοσσός. Κάτι που θέλεις να μας πεις για το συγκεκριμένο παιχνίδι? Σίγουρα πρέπει να κοιτάμε κάθε παιχνίδι ξεχωριστά. Όπως είπες και εσύ, πρώτο παιχνίδι είναι ο Κολοσσός. Θα μπούμε να τα δώσουμε όλα από το ξεκίνημα, να επιβάλλουμε το ρυθμό μας και ελπίζω να είναι ό,τι καλύτερο. Εντάξει, δεν ξέρω αν και γι' αυτό δεν είσαι εσύ ο καθένα αρμόδιος, αλλά υπάρχει ένα σερί αυτή τη στιγμή. Το ότι υπάρχει μια πολύ καλή ευκαιρία να το σπάσετε αυτό το σερί είναι ένα έξτρα κίνητρο. Το έχετε 10-0. Σίγουρα. Εκτός από το 10-0, όπως είπα και πριν, είναι ένας τίτλος που παίζεται σε αυτά τα παιχνίδια. Έχουμε προετοιμαστεί όσο πιο κατάλληλα μπορούμε γι' αυτό και θα το δώσουμε όλο στο παρκέ. Η ομάδα του Παναθηναϊκού θα προπονηθεί το πρωί της Παρασκευής στα 2 ωράκια και έχει περιθώριο μέχρι τις 12 το μεσημέρι να δηλώσει τους 6 ξένους παίκτες που θα συμμετάσχουν στο Final 8 του κυπέλου Ελλάδας ΟΠΑΠ.